Καλώς ήρθατε στα εγκλήματα. Σήμερα θα αναλύσουμε ακόμα μια συγκλονιστική υπόθεση. Εσείς μην ξεχάσετε να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι μας. Το βράδυ της 3ης 11 Ιανουαρίου 1994, ένα αυτοκίνητο σταματά ανάμεσα σε χωράφια της Βραβρώνας. Λίγο πιο μακριά υπάρχουν κάποια σπίτια. Μια γυναίκα βγαίνει από τη θέση του συνοδηγού και αμέσως μετά ένας άνδρας από τη θέση του οδηγού. Η γυναίκα προπορεύεται, λέει κάτι στον άνδρα χωρίς να γυρίσει προς το μέρος του και αμέσως μετά ακούγονται 3 πυροβολισμοί. Η γυναίκα πέφτει κάτω νεκρή. Ο άνδρας επιστρέφει στο αυτοκίνητο, βάζει μπρος και φεύγει. Η νεκρή γυναίκα είναι 40 ετών, οδοντίατρος και ονομάζεται Γιόλα ή αλλιώς Γεωργία Βαγενά. Η Γιόλα ήταν για πολλά χρόνια παντρεμένη με το Τάκη. 8 μήνες όμως πριν τον θάνατό της είχαν έρθει στη ζωή της τα πάνω κάτω. Ο σύζυγος της, γιατρός, είχε συνάψει ερωτικό δεσμό με μία νοσηλεύτρια. Η αντίστροφη μέτρηση για τη Γιόλα, που σημάδεψε τις τραγικές εξελίξεις, άρχισε πριν από 8 μήνες, όπως μας είπαν οι στενοί συγγενείς του συζύγου της. Γιόλα είχα πάντα παθολογική αδυναμία στον Τάκη. Στην αρχή φαινόταν σαν εκδήλωση αγάπης και έτσι την αντιμετώπιζε ο Τάκης. Εμείς όμως που είμαστε απ' έξω διακρίναμε κάποια στοιχεία υπερβολής. Όταν η Γιόλα έμαθε για την εξωσυζυγική περιπέτεια του ανθρώπου που για αυτήν ήταν όλος ο κόσμος της, τα πάντα γκρεμίστηκαν. Σε 2 ψυχιάτρους είχε απευθυνθεί στο χρονικό διάστημα που έμενε ακόμα μαζί με τον άντρα της. Ένας από τους ψυχιάτρους, όπως μας είπαν συγγενείς του συζύγου της είχε συστήσει σκληρή αγωγή με φάρμακα που ο άνδρας της, γιατρός κι αυτός, της είπε να μην τα παίρνει. Μέσα σε αυτές τις συνθήκες η Γιόλα έρχεται πιο κοντά σε επίπεδο φιλικό με έναν άνθρωπο που ως τότε είχε μια τυπική καλημέρα. Ήταν ο Ματθαίος, υπάλληλος του γκαράζ που πάρκαρε το αυτοκίνητό της κοντά στο οδοντιατρίο της, στο κέντρο της Αθήνας. Ο Ματθαίος είχε περιγράψει τη σχέση του με τη Γιόλα. Στο γκαράζ της Χαριλάου Τρικούπη έφερνε το αυτοκίνητό της. Είχα χαλασμένα δόντια και είμαι από αυτούς που δεν πάνε εύκολα στον οδοντογιατρό. Το είδε στην αρχή από επαγγελματικό ενδιαφέρον και εγώ από την πλευρά μου το είδα σαν ευκαιρία να φτιάξω τα δόντια μου και να τα δίνω λίγα-λίγα. Πηγαίνοντας λοιπόν στο ιατρείο μου και για να ξεπεράσω το πρόβλημά μου με τον χώρο, με τα κατσαβίδια, τις πέντσες και τα λοιπά συζητούσαμε. Έτσι κάποια στιγμή θεώρησε σωστό να μου μιλήσει λίγο για τη ζωή της. Με εμπιστεύτηκε και αυτό το εξετίμησα βέβαια. Ίσως γι' αυτό και να παγιδεύτηκα σε αυτή την αναγκαιότητα να τη βοηθήσω. Τι βοήθεια ζητούσε η Γιόλα από τον Ματθαίο? Ζητούσε επίμονα και εναγωνίως κάποιος να της αφαιρέσει τη ζωή γιατί, όπως έλεγε, δεν είχε το σθένος να αυτοκτονήσει. Αυτό ακριβώς λοιπόν συνέβη το βράδυ της 11ης Ιανουαρίου 1994 στη Βραβρώνα. Ο παρκαδόρος Ματθαίος Μοντσελάς είχε βοηθήσει τη Γιόλα Βαγενά να φύγει από τη ζωή, πυροβολώντας την 3 φορές στην πλάτη. Δεν βγαίναμε ποτέ έξω μαζί, ενώ να πάμε να πιούμε έστω έναν καφέ. Κάποιο απόγευμα όμως, από τις πολλές φορές που περνούσα, μου μίλησε και μου παρουσίασε το όπλο. Πρέπει να ήταν πριν από 1 μήνα, ίσως και λιγότερο. Μου είπε «Μάνθο, αγόρασα αυτό το όπλο για να σκοτωθώ». Τρελάθηκα, προσπάθησα να τη συνεφέρω. «Τι είναι αυτές που κάνεις» και όλα τα σχετικά που λέμε για να μεταπείσουμε κάποιον. Της πήρα λοιπόν το όπλο και ένα κουτάκι σφαίρες που είχε για να μην κάνει καμιά κουταμάρα. Μου είπε πως το είχε αγοράσει από το δικηγόρο της. Αν είχα, όχι σκοπό, αλλά έστω υποψία να τη σκοτώσω, δεν θα πήγαινα αμέσως στο συνάδελφό μου, έναν Σύρο στο γκαράζ να του δείξω το όπλο και να του πω τι ήθελε να κάνει η Γιόλα. Με έπαιρνε δεκάδες τηλέφωνα κάθε μέρα και με παρακαλούσε να περάσω από το ιατρείο. Τόσο που είχα πει στο αφεντικό μου, όποιος κι αν τηλεφωνεί, άντρας ή γυναίκα, γιατί έβαζε και άλλους και με έπαιρναν, να μην με δίνει. Ύστερα από κάμποσες μέρες αρχίσαμε να βγαίνουμε τα βραδιά. Την πρώτη φορά που βγήκαμε μου είπε να πάρω το όπλο μαζί μου. Και από εκεί ξεκίνησα και το έπαιρνα κάθε φορά μαζί όταν βγαίναμε. Το κράταγα εγώ, γιατί ήθελα να αποφύγω να κάνει καμιά κουταμάρα. Παράλληλα όμως, για να της δημιουργήσω τον τρόμο του πυροβολισμού.
Μια φορά πυροβόλησα σε ένα δέντρο στο σχηματάρι για να ακούσει τον πυροβολισμό, να τρομάξει και να εγκαταλείψει την ιδέα να πεθάνει. Έκλαιγε για τη μητέρα της, επειδή θα τη στενοχωρούσε όταν θα πέθαινε, όταν θα τη σκότωναν ντε και καλά. Τον άντρα της τον έβριζε συνεχώς, όμως και εκείνες τις στιγμές μου έλεγε πως αν βρισκόταν μπροστά της και την αγκάλιαζε, έστω ψεύτικα, ήταν έτοιμη να τον συγχωρέσει. Οι δικοί της γνώριζαν. Τους το είχε πει χιλιάδες φορές, γι' αυτό και έλεγε χιλιάδες δικαιολογίες για να φεύγει από το σπίτι. Οι άνθρωποι φοβόντουσαν, γι' αυτό και την ήλεχαν πού πηγαίνει. Κάποια φορά πρόσφατα είχε πάρει δεν ξέρω πόσα χαπάκια υπνοσεντών και είχε γίνει ρετάλι. Από μικρός πάντα μου άρεσε και βοηθούσα τους ανθρώπους. Και επειδή είχα κάνει κι εγώ μια απόπειρα αυτοκτονίας, ίσως την καταλάβαινα. Ξεκινήσαμε με το αυτοκίνητο, οδηγούσε εκείνη, αλλά στην οδό Μεσογείων αλλάξαμε γιατί ήταν νευρική. Δεν είπαμε πολλά. Κάποια στιγμή φτάσαμε στη Βραβρώνα, ούτε ξέρω πώς φτάσαμε. Θυμάμαι μόνον πως μπήκαμε σε κάποια χωράφια και κάπου σταματήσαμε. Το μέρος δεν ήταν απομονωμένο. Πιο εκεί είχε σπίτια. Μόλις σταμάτησα η Γιόλα κατέβηκε. Οι συνθήκες ήταν πραγματικά παράξενες. Ούτε είχα προμελετήσει κάτι. Όταν κατέβηκε από το αυτοκίνητο κρατούσα όπως πάντα το όπλο, για να νιώθει σιγουριά ντε και καλά ότι έχει φτάσει η ώρα της και ότι δεν την κορόιδευα. Με στόχο βέβαια να φοβηθεί και να μου πει «Άντε, πάμε τώρα». Αυτό προσπαθούσα να δει το όπλο, να βρεθεί σε αδιέξοδο και να αλλάξει γνώμη. Η τελευταία της φράση ήταν «Άντε Μάνθο, πυροβόλησε». Κάπως έτσι. Μου το είπε με γυρισμένη την πλάτη. Αν ήμασταν πρόσωπο με πρόσωπο, ίσως δεν πυροβολούσα. Εκείνη την ώρα δεν ξέρω τι συνέβη. Συνήλθα με τον πυροβολισμό. Μπήκα στο αυτοκίνητο, έκανα μανούβρα και έφυγα. Το αυτοκίνητο το άφησα στον κουβαρά και όλη τη νύχτα στη συνέχεια περπατούσα. Γύρω στις 6 το πρωί βρέθηκα στην Αγία Μαρίνα, εκεί που είναι ο σταθμός της Express Service. Έκανα auto-stop, με πήρε κάποιος κύριος και με άφησε στη Γλυφάδα. Από εκεί πήρα ταξί και πήγα κατευθείαν στη δουλειά. Στις 12 το μεσημέρι δεν άντεχα άλλο και ζήτησα από το αφεντικό να πάω Sprath, ένα δωματιάκι που έχουμε στον γκαράζ να ξαπλώσω. Εκεί με βρήκε η αστυνομία. Με έφεραν στην ασφάλεια και το βράδυ τους τα είπα όλα. Ο Ματθαίος Μοντσελάς προφυλακίστηκε και ένα χρόνο περίπου μετά, τον Φεβρουάριο του 1995, κάθισε στο εδόλιο του Μεικτού Ορκωτού Δικαστηρίου της Αθήνας. Η οικογένεια της Γιόλας περιέγραψαν το Γολγοθά της αδελφής τους από τη στιγμή που έμαθε ότι ο σύζυγός της είχε ερωτικό δεσμό. Όπως είπαν, ήταν συναισθηματικά εξαρτημένη από αυτόν και τους τελευταίους μήνες είχε καταρρεύσει. Σε καμιά περίπτωση όμως αυτό δεν σήμαινε ότι ο Μοντσελάς έπρεπε να πατήσει τη σκανδάλη και να της αφαιρέσει τη ζωή. Ο Παναγιώτης Κοντέσης, σύζυγος της Γιόλας, καταθέτοντας παραδέχτηκε ότι είχε εξωσυζυγική σχέση, την οποία χαρακτήρισε σφάλμα του, προσθέτοντας ότι δεν επρόκειτο να διαλύσει την οικογένειά του. «Δεν ήμουν», είπε ο Κοντέσης, «ούτε η αιτία, ούτε η αφορμή αυτής της πράξης. Αν δεν υπήρχε ο Μοντσελάς, η γυναίκα μου θα ζούσε». Κατά την απολογία του στο δικαστήριο, ο Μοντσελάς περιέγραψε με κάθε λεπτομέρεια τη σχέση του με τη Γιόλα, την οποία αν και νεκρή αποκαλούσε διαρκώς «κυρία Βαγενά», χαρακτηρίζοντάς την ως ένα ξεχωριστό άτομο που αναζήτησε με τόση ευκολία τον θάνατο γιατί δεν άντεξε την προδοσία του τάκι της. «Νιώθω ένοχος», είπε σε μια αποστροφή της απολογίας του, «αλλά και αθώος, γιατί η καρδιά μου δεν κατάλαβε ότι σκότωσε έναν άνθρωπο». Και τότε ήρθε το ξέσπασμα. Ισχυρίστηκε ότι η Γιόλα Βαγενά εκμεταλλεύτηκε τον ευάλωτο και συναισθηματικό Μάνθο, τον έβαλε μέσα στο παιχνίδι και εκείνος, ακολουθώντας τους δικούς της όρους, οδηγήθηκε στο έγκλημα και ύστερα στη φυλακή. Μόνο αυτός ήταν πάντα κοντά της, άκουγε το πρόβλημά της και τη συνόδευε τον τελευταίο μήνα της ζωής της στις βόλτες θανάτου, που έκαναν σχεδόν κάθε βράδυ. Η Γιόλα Βαγενά δεν άξιζε τον θάνατο. Ο Μοντσελάς παραδέχθηκε πως ήταν λάθος του, αλλά έμαθε από αυτό, όπως χαρακτηριστικά είπε, ότι δεν χρειάζεται να συνεισφέρουμε ούτε έναν κύβο ζάχαρη στον άνθρωπο που πεθαίνει. Τις τελευταίες μέρες, συνέχισε, η Γιόλα γινόταν όλο και πιο φορτική και δεν της αρκούσαν οι βραδινές βόλτες θανάτου. Ήθελε να τη σκοτώσω μέσα στο οδοντιατρίο φορώντας την ιατρική μπλούζα. Πολλοί με κατηγόρησαν γιατί μετά τον πυροβολισμό δεν αυτοκτόνησα. Δεν έβλεπα το λόγο να στρέψω το όπολο εναντίον μου, γιατί δεν είχα ούτε ερωτική απογοήτευση από τη Βαγενά, ούτε την αγαπούσα, ούτε την μισούσα.
ένιωθα συμπόνια. Η εισαγγελέα ζήτησε την ενοχή του Μονσελά για ανθρωποκτονία από πρόθεση, προτείνοντας να του αναγνωριστεί ένα και μόνο ελαφρυντικό, αυτό του πρώτερου εντύμου βίου. Το λάθος του Μονσελά, όπως επισήμανε η εισαγγελέας, ήταν πως αντί να στηρίξει ψυχικά και ηθικά τη Βαγενά, της είπε ότι δέχεται να τη σκοτώσει. Και αντί να την εμψυχώσει, την οδηγούσε σε ερημικές τοποθεσίες και πυροβολώντας τον αέρα, έκαναν πρόβες θανάτου. Χωρίς να έχει προηγηθεί καμία συζήτηση περί θανάτου, η Βαγενά βγήκε από το αυτοκίνητο και του είπε «Άντε Μάνθο, ρίξε». Και εκείνος την πυροβόλησε 3 φορές. Έντονες ήταν οι δημόσιες συζητήσεις κατά τη διάρκεια της δίκης για το κατά πόσο ο Μονσελάς θα έπρεπε να δικαστεί με βάση το άρθρο του ποινικού κώδικα η ανθρωποκτονία με συνένεση του θύματος ή ανθρωποκτονία από ήκτο. Η εισαγγελέας Σπυροπούλου ήταν κατηγορηματική στην αγόρευσή της, τονίζοντας ότι δεν μπορεί να εφαρμοστεί το άρθρο αυτό στην υπόθεση του Μονσελά, ο οποίος έφτασε στο έγκλημα έχοντας πλήρη συνείδηση της πράξης του και εκ των υστέρων κατέβαλε απέλπιδες προσπάθειες να αποσύσει τις ευθύνες του και να δικαιολογήσει τα αδικαιολόγητα. Η κοινή γνώμη είναι διχασμένη. Με την ψυχρή λογική, ο Μονσελάς είναι ο δολοφόνος, ενώ κάποιοι άλλοι βλέπουν με συμπάθεια τον κατηγορούμενο λόγω της επιβολής και της επιρροής του θύματος σε αυτόν. Η εισαγγελέας πρότεινε ποινή κάθυρξης 18 ετών. Το μεικτό ορκωτό δικαστήριο έκρινε τελικά τον Μονσελά ένοχο με ελαφρυντικά και του επιβλήθηκε συνολική ποινή κάθυρξης 12 ετών και 9 μηνών. Τον Ιούνιο του 1997, το μεικτό ορκωτό εφετείο, δικάζοντας την υπόθεση σε δεύτερο βαθμό, επέβαλε στον Μονσελά ποινή κάθυρξη μειωμένη μόνο κατά 3 μήνες σε σχέση με την πρωτόδικη απόφαση. Τελικά, κάνοντας χρήση των ευεργετικών διατάξεων του νόμου και έχοντας εκτίσει τα 3/5 της ποινής του, ο Ματθαίος Μονσελάς αποφυλακίστηκε στις 30 Δεκεμβρίου 1998. Την ημέρα εκείνη της αποφυλάκησής του ρωτήθηκε τι θα ήθελε να κάνει στην ελεύθερη πλέον ζωή του. Ο Μονσελάς απάντησε «Απλά πράγματα, να δουλέψω, να βρω ένα σπίτι να ησυχάσω». 7 μήνες αργότερα, ο δημοσιογράφος των Νέων Κώστας Παπαπέτρου, ο άνθρωπος στον οποίο είχε μιλήσει ο Μονσελάς λίγες μόλις ώρες μετά τη σύλληψή του, το 1994, βρήκε τον αποφυλακισθέντα να ζει σε ένα τροχόσπιτο σε κάποιο δάσος της Αττικής, άνεργο, καθώς όπου και αν ζήτησε δουλειά η απάντηση που έπαιρνε ήταν αρνητική. Απογοήτευση, απελπισία, πίκρα. Δεν βρήκα τίποτα, μα τίποτα, από τα λίγα έστω που περίμενα να βρω. Όλοι μου γύρισαν την πλάτη. Τον Οκτώβριο του 2013 ο Ματθαίος Μονσελάς εμφανίστηκε στην κάμερα του Euronews να μιλά ως ένας από τους άστεγους ανθρώπους που ζούσαν στις σπηλιές του λόφου του Φιλοπάπου.